ιδιαίτερα του δημόσιου βίου. Αυτό που με συγκίνησε πολύ και είναι η πρώτη φορά που μου συμβαίνει, είναι ότι κλήθηκα να κάνω μια εισήγηση σε ένα χώρο όπου εξ ορισμού αποκλείεται να πρωτεύουν οι εντυπώσεις. Δεν είμαι ειδικός, αλλά με την πείρα που έχει ο κάθε άνθρωπος στη ζωή του, νομίζω ότι η ινοπαραγωγή δεν μπορεί ποτέ να υποκύψει σε προτεραιότητες εντυπώσεων. Είναι μια από τις τελευταίες αντιστάσεις της ποιότητας. Και σήμερα είμαι πολύ συγκινημένος, ναι, ας πω αυτή τη λέξη την πολύ μπανάλ, γιατί τα πάντα σε αυτό το χώρο εδώ που βρισκόμαστε και στο οποίο κλήθηκα, και επαναλαμβάνω ότι είναι για μένα πολύ μεγάλη τιμή, τα πάντα φωνάζουν ότι δεν μπορούμε να αρκούμεθα στις εντυπώσεις. Εδώ όλα δοκιμάζονται με τη γεύση, δοκιμάζονται με την εμπειρία. Και αυτή η δοκιμή είναι αμήλικτη.